Καλώς ήλθατε στο μικρό μας χωριό. Στην κορυφή ενός κατάφυτου λόφου, σε έκταση 20 στρεμμάτων, δεσπόζει το ξενοδοχείο Γεράνιο. Με την πρώτη ματιά εντυπωσιάζουν οι αρχιτεκτονικές γραμμές και το καταπράσινο περιβάλλον με τη φυσική του πολυχρωμία. Έχει απεριόριστη θέα στο χωριό της Νικήτης, στον Τωροναίο κόλπο και στον Όλυμπο, το βουνό των 12 θεών. Απολαύστε πατροπαράδοτη ελληνική φιλοξενία. Σπιτική ατμόσφαιρα και φιλική προσωπική εξυπηρέτηση από τους ιδιοκτήτες σε ένα καθαρό και οικογενειακό περιβάλλον. Τα 82 δωμάτια κατανέμονται σε 6 κτίσματα των 2 ορόφων. Μαζί δε με το κυρίως κτίριο, το εστιατόριο, την ταβέρνα, το μπαρ στην πισίνα και το ξοπλήσι του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης συνθέτουν το μικρό μας χωριό. Πισίνα με θέα πεντακάθαρες θάλασσες. Απλώστε το βλέμμα σας στον ορίζοντα και ξεκουράστε το σε πολύχρωμα ηλιοβασιλέματα. Η πισίνα μας, ειδικά σχεδιασμένη και για παιδιά, περιβάλλεται από φοινικόδεντρα που χαρίζουν τη σκιά τους. Η παραλία μας απέχει 1,5 χιλιόμετρο από το ξενοδοχείο, από όπου το λεωφορείο μας εκτελεί τακτικά δρομολόγια. Η διατροφή σας είναι προσωπική μας υπόθεση. Διαλέγουμε προσεκτικά αγνά υλικά από παραγωγούς της περιοχής μας και μαζί με τα δικά μας προϊόντα προσφέρουμε καθημερινά τουλάχιστον 12 πιάτα με φρέσκα λαχανικά και μεγάλη ποικιλία από ελληνικές παραδοσιακές συνταγές, εκλεκτό κρασί και βαρελίσια μπύρα. Δοκιμάστε αυθεντικές μεσογειακές γεύσεις. Στη βεράντα της ταβέρνας σερβίρουμε ψητά της ώρας και της σούβλας και αν θέλετε σας ετοιμάζουμε φρεσκότατα ψάρια και θαλασσινά. Εξαιρετική η πίτσα και οι παραδοσιακές λιχουδιές που ψήνονται στο ξυλόφουρνο. Στην πισίνα του ξενοδοχείου μας με φανταστική θέα βρίσκεται και το μπαρ. Εδώ απολαμβάνετε μέχρι αργά το βράδυ δροσερά κοκτέιλ, ακούγοντας μουσικές επιλογές από όλο τον κόσμο, ενώ 2 φορές την εβδομάδα έχουμε ζωντανή μουσική και ελληνικούς χορούς. Σε αρμονία με τη φύση. Με τα πόδια. Με ποδήλατο ή με αυτοκίνητο. Μόνοι σας ή με παρέα. Εδώ είναι το ιδανικό ορμητήριο για να γνωρίσετε τη Χαλκιδική στις αυθεντικότερες στιγμές της. Στιγμές γνήσιας χαλάρωσης σε συνθήκες αυστηρά δροσερές. Για όλους εμάς, στο Geranium Village είναι σημαντικό να διατηρήσουμε αναλύωτη όλη την ομορφιά που μας χαρίζει αυτός ο τόπος, χωρίς να θυσιάσουμε τίποτα από τις δικές σας ανέσεις. Αισθανθείτε κοντά μας άνετα και απολαύστε μια ανυπόκριτα ζεστή φιλοξενία, ζεστό χαμόγελο, μέτρο και μεράκι. Καλώς ήλθατε στο μικρό μας χωριό.